Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, όλα καλά. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο εδώ, σε αυτό το κανάλι, το αποκλειστικό κανάλι για την πώληση ποδοσφαιρικών ειδών, και σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω το πλήρες unboxing αυτής της βασικής φανέλας της PSG για τη σεζόν 25-26. Φανέλα σε ποιότητα 1,1, που είναι η ποιότητα που σας δείχνω και σας μαθαίνω να μεταπουλάτε εδώ σε αυτό το κανάλι. Ναι, αυτή τη φανέλα την αγόρασα από τον προμηθευτή που προτείνω εδώ σε αυτό το κανάλι. Είναι ο κύριος προμηθευτής μου, παραγγέλνω μόνο από αυτόν. Συνεργάζομαι μαζί του πάνω από 2 χρόνια και πάντα είχε εξαιρετικές τιμές, άψογη ποιότητα, όπως θα δείτε σε αυτό το βίντεο, γρήγορη αποστολή, πολύ μεγάλη ποικιλία στον κατάλογο, οπότε είναι ένας προμηθευτής απόλυτης εμπιστοσύνης για να συνεργαστείτε μαζί του. Λοιπόν, ας γνωρίσουμε τις λεπτομέρειες αυτής της φανέλας. Όλες οι φανέλες έρχονται σε αυτή τη πλαστική συσκευασία με φερμουάρ για προστασία κατά τη μεταφορά. Και στις πρώτες εντυπώσεις της φανέλας μπορούμε να δούμε το έμβλημα της PSG και το σήμα της Nike με εξαιρετικό κέντημα χωρίς ατέλειες. Η χορηγία είναι σε υλικό μεταξωτυπίας. Όλος ο σχεδιασμός της φανέλας είναι με χρώματα πανομοιότυπα με το αυθεντικό μοντέλο. Ετικέτα στο στρίφωμα. Οι ραφές στο στρίφωμα είναι πολύ καλά φτιαγμένες. Εσωτερική ετικέτα με οδηγίες πλυσίματος. Ετικέτα της Nike με τα σύμβολα της PSG και της Nike. Εσωτερικό μέρος της φανέλας. Όλες οι ραφές στα μανίκια, στους ώμους είναι πολύ καλά φτιαγμένες με όλες τις λεπτομέρειες τόσο στο εξωτερικό όσο και στο εσωτερικό μέρος, επίσης με αυτό το σύμβολο της Γαλλίας στη φανέλα. Πλάγια ραφή με διαφορετικό ύφασμα για καλύτερη διαπνοή και το πίσω μέρος της φανέλας είναι εντελώς λίο, χωρίς λεπτομέρειες. Και τώρα που είδατε όλες τις λεπτομέρειες της απίστευτης ποιότητας αυτής της φανέλας, ήρθε η ώρα να γνωρίσετε λίγο τον προμηθευτή. Αυτός ο προμηθευτής βρίσκεται στην Κίνα, όπου βρίσκονται τα καλύτερα εργοστάσια αθλητικών ειδών ποδοσφαίρου και δεν ασχολείται μόνο με φανέλες. Διαθέτει επίσης στη γυναικεία έκδοση παιδικό σετ προπόνησης που περιλαμβάνει τη φανέλα και το shorts, σετ για το κρύο, μπασκετική φανέλα, ποδοσφαιρικά παπούτσια, που είναι επίσης ένα εξαιρετικό προϊόν για μεταπώληση, αφού η ποιότητα είναι ίδια με το αυθεντικό μοντέλο. Αυτός ο προμηθευτής πραγματοποιεί αποστολή από μία μόνο φανέλα, οπότε για εσάς που ακόμα δεν εμπιστεύεστε την ποιότητα, μπορείτε να αγοράσετε μόνο μία φανέλα για να δείτε την ποιότητα και μετά να αγοράσετε μεγαλύτερες ποσότητες. Λοιπόν, ο προμηθευτής στέλνει από μία και μόνο φανέλα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτόν τον προμηθευτή για drop shipping, δηλαδή την πώληση απευθείας από τον προμηθευτή στον πελάτη σας, χωρίς να χρειαστεί να περάσει η φανέλα από τα χέρια σας. Επομένως είναι ένας πολύ καλός προμηθευτής. Έχει επίσης εξαιρετικές τιμές από μία φανέλα και για εσάς που θέλετε να αγοράσετε 10, 15, 20 φανέλες, που είναι η ποσότητα που παραγγέλνω εγώ στη διεύθυνσή μου, έχει επίσης πολύ καλές εκπτώσεις. Και όλοι οι χρήσιμοι σύνδεσμοι του προμηθευτή βρίσκονται εδώ στην περιγραφή, όπως η επαφή του, η ιστοσελίδα του, όπου μπορείτε να δείτε όλα τα διαθέσιμα μοντέλα, η ομάδα του προμηθευτή όπου ανεβάζει βίντεο με τις φανέλες, κάποια σχόλια ώστε να νιώσετε πιο άνετα να αγοράσετε από αυτόν. Υπάρχει επίσης το Instagram του προμηθευτή, όπου υπάρχουν όλα τα σχόλια, φωτογραφίες αποστολών και μερικά βίντεο που δείχνουν την ποιότητα. Όλα είναι πολύ ολοκληρωμένα με αυτόν τον προμηθευτή. Όλα βρίσκονται εδώ στην περιγραφή. Λοιπόν, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, πατήστε το μου αρέσει και αφήστε το σχόλιο σας εδώ στα σχόλια. Για οποιαδήποτε απορία έχετε, θα σας απαντήσω το συντομότερο δυνατόν. Μοιραστείτε αυτό το βίντεο με άλλους που αγαπούν τα ποδοσφαιρικά είδη και σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας. Τα λέμε σύντομα.